Τον βασιλίδων το κλαίος ασκητριούνται αγλαισμόν της ακαρνανίας το εύκος και η άμα των ρήθρων ακαινωτών των λυπουμένων και φτωχότη προσκάτη την ακτίνος νίκη την ετωλίαν πάσαν καταφωτίζουσαν επώνυμον τινούντος δωρεόντων του Θεού την πάσευτον και οσίαν Θεοδόραν την βασίλισσαν δεύτερη ενάρτη πάντες πιστός συνελθόντες ύμνης τιμήσομεν αυτή χαρά ενάος υπέρ ημών ου πάβει πρεσβεύουσα.